Ξεκινάμε με την κυρία Σκαλτσά, η οποία έχει το πρώτο θέμα της ομιλίας. Ξεκινάει και θα είναι και μαζί μας και το απόγευμα. Την ευχαριστώ πάρα πολύ για ό,τι έχει κάνει για την εταιρεία μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καταρχήν, λόγω ώρας θα πω καλησπέρα πλέον. Αγαπητοί συνάδελφοι, το θέμα είναι αρκετά μεγάλο, διότι τα τελευταία χρόνια είναι πολύ lifestyle να χρησιμοποιούνται διάφορα φυτικά εκχυλίσματα, είτε υπό τη μορφή των φυτικών φαρμάκων, που εδώ είναι λίγο πιο καθορισμένα τα πράγματα, είτε υπό τη μορφή συμπληρωμάτων διατροφής. Και βέβαια μπορούν να επηρεάσουν με ποικίλους τρόπους και μέσω διαφόρων μηχανισμών, όπως θα δούμε παρακάτω, την ανταπόκριση στα φάρμακα που παίρνει ο συγκεκριμένος ασθενής για συγκεκριμένη πάθηση. Είναι αρκετά μεγάλο θέμα και δυστυχώς γίνεται ακόμα πιο μεγάλο, γιατί συνεχώς βομβαρδιζόμαστε από καινούργια συμπληρώματα διατροφής. Είναι αρκετά χαοτικό το πεδίο σε αυτό το τομέα, αλλά θα προσπαθήσω να είμαι όσο γίνεται πιο συναπτική, εξάλλου έχει περάσει και η ώρα. Ναι, αν θέλετε ανοίγετε. Είναι χωρίς γυαλιά. Ξεκινάει 2016, η αλληλεπιδράση. Αυτό πρέπει να είναι. Είναι ανοιχτό. Βλέπω και από εδώ, αν χρειαστεί. Καταρχήν θέλω να αναφερθώ όταν υπάρχει ένα φυτικό προϊόν, πώς μπορεί να διατεθεί στην αγορά. Όπως βλέπουμε με ποικίλους τρόπους, θα επικεντρωθώ στους δύο. Τα φυτά μπορούν να ενσωματωθούν σε διάφορα προϊόντα, δεν θα ασχοληθούμε με τα καλλυντικά, δεν θα αναφερθώ στα ομοιοπαθητικά, θα αναφερθώ στα συμπληρώματα διατροφής, τα οποία έχουν διάφορα συστατικά, όπως θα δούμε, και φυτικά εκχυλίσματα, και στα φάρμακα φυτικής προέλευσης. Πώς αυτά επηρεάζουν την βιοδιαθεσιμότητα των συμβατικών φαρμάκων. Καταρχήν, το νομικό καθεστώς που διέπει αυτές τις δύο κατηγορίες είναι εντελώς διαφορετικό. Στα συμπληρώματα διατροφής έχουμε απλά γνωστοποίηση στον Εθνικό Οργανισμό Φαρμάκων με ένα σχετικά χαμηλό παράβολο, θεωρώ, 600-650 ευρώ. Σε αντίθεση με τα φάρμακα φυτικής προέλευσης που έχουν αρκετά υψηλότερο παράβολο, αλλά εδώ χρειάζεται ένας πλήρης φάκελος και αν είναι με συγκεκριμένες ενδείξεις, δηλαδή είναι καλώς καθιερωμένης χρήσης, τότε θα πρέπει να υπάρχουν και κλινικές μελέτες. Σε αντίθεση με τα φάρμακα παραδοσιακής χρήσης, τα οποία πλέον από το 2004 ξεκινώντας και με πλήρη εναρμόνιση το 2011 πια όλων των εταιριών που τα διακινούν, μπορούν να μην έχουν κλινικές μελέτες, όμως θα πρέπει να έχουν μελέτες που να τεκμηριώνουν την ασφάλεια και την αποτελεσματικότητα σαν μονοθεραπεία, δηλαδή μόνο αυτό το φυτό, για 30 χρόνια, εκ των οποίων τα 15 τουλάχιστον πρέπει να είναι σε μια χώρα της κοινότητας. Σε αυτά, η πολύ μεγάλη διαφορά επίσης είναι ότι στα μεν συμπληρώματα διατροφής δεν είναι κανείς υποχρεωμένος, ο παραγωγός οίκος, να έχει στο φύλλο οδηγιών ανεπιθύμητες ενέργειες, αλληλεπιδράσεις, overdose, προφυλάξεις, σε αντίθεση με τα φάρμακα, το οποίο πρέπει να έχει ένα φύλλο οδηγιών χρήστη, έτσι όπως και σε ένα συμβατικό φάρμακο. Ακριβώς θα πρέπει να αναφέρονται αντενδείξεις, αλληλεπιδράσεις, δοσολογία, χρόνος χρήσης, οδός χορήγησης. Όλα αυτά υπάρχουν. Στα συμπληρώματα συνήθως υπάρχουν. Παλιότερα υπήρχαν μόνο βιταμίνες και ανόργανα στοιχεία, ενώ πλέον εδώ και 15 χρόνια ενσωματώνονται διάφορα φυτικά εκχυλίσματα. Και δεν παίρνουν άδεια. Κακώς οι εταιρείες λένε ότι είναι αδειοδοτημένα από τον ΕΟΦ. Όχι, υπάρχει απλώς αριθμός γνωστοποίησης. Και αν εμφανιστεί ανεπιθύμητη ενέργεια, η οποία σαφώς μπορεί να αποδοθεί στο συγκεκριμένο σκεύασμα, τότε ο μηχανισμός είναι κατασταλτικός. Άρα είναι εντελώς διαφορετικός ο μηχανισμός διακίνησης των προϊόντων αυτών σε σχέση με τα φάρμακα. Ως προς τις βιταμίνες και τα ιχνοστοιχεία, υπάρχει αυτό, μάλιστα το έχω κατεβάσει από την ιστοσελίδα του ΕΟΦ. Αλλά βέβαια ένας κοινός καταναλωτής είναι αρκετά δύσκολο να βρει την ιστοσελίδα και να βρει και πώς θα βρει το συγκεκριμένο αρχείο. Ποια είναι τα μέγιστα όρια στην ημερήσια δόση. Γιατί το κυριότερο, ειδικά με τις βιταμίνες, υπάρχει ο κίνδυνος υπερβιταμίνωσης, ιδιαίτερα στη βιταμίνη Α, που είναι λιποδιαλυτή, επομένως αθρίζεται στο λιπόδιο ιστό και σε υπερκατανάλωση μπορεί να έχουμε μια υπερβιταμίνωση που δεν είναι και ό,τι καλύτερο. Το ίδιο ισχύει και για τα ιχνοστοιχεία.
Τώρα, στα συμπληρώματα διατροφής απλά πρέπει να αναφέρονται ότι δεν αποτελούν υποκατάστατο μιας ισορροπημένης δίαιτας, απλώς εξυπηρετούν την πιθανή ανάγκη συμπλήρωσης ως προς τα συνιστόμενα όρια και ότι βασικά θα πρέπει η συγχορήγηση φαρμάκων και συμπληρωμάτων διατροφής να απαιτεί τη γνωμοδότηση ιατρού και φαρμακοποιού. Το ζητούμενο είναι ότι πολλά από αυτά, ως γνωστό, δεν διακινούνται μέσω φαρμακείων και επομένως πόσο ο καταναλωτής θα λάβει υπόψη ότι μπορεί να υπάρχει μια αλληλεπίδραση. Πιστεύω ότι στα φαρμακεία όλοι μας, εγώ δεν έχω φαρμακείο, αλλά οι συνάδελφοι, εσείς που έχετε φαρμακείο, σίγουρα, εάν κάποιος σας ζητήσει φυτικό φάρμακο ή ένα συμπλήρωμα διατροφής, σίγουρα θα ξέρετε και τι άλλο παίρνει και επομένως θα μπορέσετε να τον προφυλάξετε από μια κακή χρήση. Όσον αφορά τους ισχυρισμούς διατροφής, αυτό υπόκειται στην νομοθεσία που αφορά τα τρόφιμα. Όσον αφορά τους ισχυρισμούς υγείας, εδώ είναι το τεράστιο πρόβλημα. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν πάνω από 1.500 ισχυρισμοί υγείας σε διάφορα προϊόντα. Η κοινότητα μέσω του ΕΦΣΑ, της Ευρωπαϊκής Αρχής Ασφάλειας των Τροφίμων, προσπαθεί να τα περιορίσει γύρω στα 150. Αυτό ακόμα είναι εξαιρετικά δύσκολο. Δεν υπάρχει και μια ενιαία γραμμή ανάμεσα στις 28 χώρες και αυτό είναι ένα θέμα. Και βεβαίως μπορεί να βρει κανείς τους πίνακες πάλι είτε μέσω του ΕΦΣΑ αλλά και πάλι μέσω του Εθνικού Οργανισμού του ΕΟΦ φαρμάκων, μπορεί να βρει ποιοι είναι οι ισχυρισμοί υγείας οι οποίοι έχουν γίνει αποδεκτοί. Είναι γύρω στους 150 αυτή τη στιγμή. Έχω κάποιο παράδειγμα. Αναφέρομαι στη μονακολίνη. Συχνά το κόκκινο ρύζι ο κόσμος δεν ξέρει ότι έχει την ίδια ακριβώς ουσία που έχει και μια στατίνη που παίρνει. Μπορεί να τα πάρει ταυτόχρονα. Και αν ο παραγωγός οίκος είναι αξιόπιστος, τότε το προϊόν είναι αξιόπιστο και σημαίνει ότι έχει υπερδοσολογία. Αν δεν είναι αξιόπιστος, έχει αποφύγει την υπερδοσολογία. Αν παίρνει μόνο το συμπλήρωμα αντί για το φάρμακο, τότε σίγουρα έχει υποθεραπεία. Και βέβαια δίνει και τα όρια. Αναφέρει ότι πρέπει να είναι 10 μιλιγκράμμ μονακολίνης K. Τώρα, όσον αφορά τα φυτικά εκχυλίσματα που ενσωματώνονται σε συμπληρώματα διατροφής, εδώ είναι λιγότερα εγκόγνητα. Υπάρχουν κράτη τα οποία έχουν θετική λίστα, κράτη τα οποία έχουν αρνητική λίστα και λίστα με περιορισμούς και κράτη τα οποία ακολουθούν την τακτική ότι εφόσον είναι τρόφιμο, πάει με την νομοθεσία των τροφίμων και αφού δεν βλάπτει την υγεία, το αφήνει και κυκλοφορεί. Η Ελλάδα, προς τιμήν της, είναι στην κατηγορία έχει αρνητική λίστα, έχει θετική λίστα, έχει λίστα φυτών. Εδώ πέρα, εντάξει, βλέπετε λατινικά ονόματα, το ακόνητο το ξέρουμε ότι είναι τοξικό. Η Αγγέλικα Αρχαγγέλικα κυκλοφορεί σε συμπλήρωμα, το έχω δει ιδιαίτερα στο διαδίκτυο, σαν προσαρμογόνο και τονωτικό. Όμως είναι ιδιαίτερα υπατοτοξικό. Δεν είναι ένα φυτό το οποίο θα το συναντούσαμε με ένα χειρόγραφο ελληνικό, γιατί η Ελλάδα είναι η χώρα που έχει μεγάλη παράδοση στη χρήση των φαρμακευτικών φυτών, όπως και η Κίνα. Και δευτερευόντως μεταγενέστερα η Ινδία. Αλλά όμως κυκλοφορεί στο διαδίκτυο εκτενώς. Επίσης βλέπουμε το αιθέριο έλαιο του βασιλικού, γιατί έχει μεγάλη συγκέντρωση σε μέθυλο χαβικόλη, η οποία είναι υπατοτοξική και υπάρχει και λίστα από τον ΕΦΣΑ με φυτά τα οποία έχουν κάποια αιθέρια έλαια τα οποία μπορεί να οδηγήσουν σε υπατοτοξικότητα λόγω συγκεκριμένων ενώσεων, όπως είναι οι θουγιώνες, όπως είναι η πινοκαμφόνη, όπως είναι εδώ πέρα η μέθυλο χαβικόλη. Φυσικά είναι ο στρίχνος, το σύμφυτο που έχει αλκαλοειδή της πυρολιζιδίνης που είναι υπατοτοξικά και υπάρχει και λίστα με περιορισμούς, όπως έχουμε ένα παράδειγμα τη ημισιφούγκα που δίνεται σε γυναίκες στην εμεινόπαυση, αλλά όχι πάνω από 6 μήνες, διότι εκεί μπορεί να εμφανίσει κάποια υπατοτοξικότητα. Ή το νεράτζι και το μπέργαμο, το Citrus bergamia, χρησιμοποιείται το αιθέριο έλαιο πάρα πολύ στην Ιταλία. Έχει αρνητική μονογραφία, γιατί δεν έχει αποδειχθεί ασφάλεια. Χρησιμοποιείται κυρίως απαλλαγμένο από μπεργαπτένια που κάνουν φωτοτοξικότητα, αλλά το μεγάλο πρόβλημα είναι ότι έχει συνεφρίνη, μπορεί να χρησιμοποιηθεί, αλλά με κάποιους περιορισμούς. Δεν πρέπει να υπάρχει υπερδοσολογία. Το γκίνγκο μπίλομπα είναι ένα παράδειγμα. Σε άλλες χώρες είναι οτισή, σε άλλες χώρες είναι συμπλήρωμα διατροφής, σε άλλες χώρες είναι συνταγογραφούμενο, όπως στην Ιρλανδία. Δεν υπάρχει κάτι ενιαίο. Τώρα, υπάρχει μια προσπάθεια και από τον Ευρωπαϊκό Οργανισμό Φαρμάκων, αλλά και από τον ΕΦΣΑ να υπάρξει μια εναρμόνιση. Από το 2014 ανέλαβαν οι Belfrit, δηλαδή το Βέλγιο, η Γαλλία και η Ιταλία, να κάνουν μια ενιαία λίστα αποδεκτή και από τις 28 χώρες. Ακόμα υπάρχει μια επεξεργασία και ακόμα υπάρχουν διάφορα θέματα που αφορούν τους ισχυρισμούς υγείας, γιατί εκεί είναι το θέμα, όταν το παίρνει κάποιος με ισχυρισμό υγείας, και την ποιότητα των φυτικών εκχυλισμάτων, κυρίως τη δοσολογία σε σχέση με το εκχύλισμα.
πώς κατατάσσεται ένα προϊόν, αν είναι συμπλήρωμα διατροφής που έχει μέσα φυτό ή αν είναι φυτικό φάρμακο, από τη δοσολογία κατά κύριο λόγο. Εάν είναι υποθεραπευτική η συγκέντρωση, τότε πάει στα συμπληρώματα. Έχει δικαίωμα παραγωγός οίκος να το πάει στα συμπληρώματα. Εάν όμως φτάνει την δοσολογία την οποία έχει η μονογραφία από τον Ευρωπαϊκό Οργανισμό, υποχρεωτικά θα πάει σαν φάρμακο. Δεν μπορεί ο παραγωγός οίκος ό,τι και να κάνει να το πάει σαν συμπλήρωμα. Κυρίως τα συμπληρώματα διατροφής απευθύνονται σε υγιείς ανθρώπους, τα φυτικά φάρμακα απευθύνονται σε ασθενείς. Αυτή είναι η μεγάλη διαφορά. Το θέμα είναι ότι όταν κάποιος είναι υγιής και πάει σε ένα σούπερ μάρκετ να πάει ένα συμπλήρωμα ή οπουδήποτε άλλο, ακόμα και στα γυμναστήρια και ό,τι άλλο, δεν έχει ποτέ στο νου του αυτό που παίρνει είναι σωστά παρασκευασμένο, είναι ψευδεπίγραφο, αυτό που παίρνει είναι κατάλληλο για το δικό του οργανισμό, είναι κατάλληλο για άλλα φάρμακα που πιθανόν παίρνει. Και συνήθως πολλά συμπληρώματα παίρνουν και άνθρωποι μιας κάποιας ηλικίας, που ταυτόχρονα μπορεί να παίρνουν αντιαρρυθμικά, να έχουν πρόβλημα στην υπατική λειτουργία, στην νεφρική λειτουργία, να έχουν υπερτάσεις και εκεί βέβαια υπάρχει το μεγάλο πρόβλημα στις ασυμβατότητες. Γενικά, η νομοθεσία δεν επιβάλλει στο συμπλήρωμα διατροφής να αναφέρεται ακριβώς ποια είναι η συγκέντρωση και ποια είναι η δράση ή να αναφέρει τις ανεπιθύμητες ενέργειες. Πράγμα που δεν ισχύει για τα φυτικά φάρμακα. Η πιθανότητα εμφάνισης αλληλεπίδρασης τεράστια. Υπάρχουν στην αγορά παγκοσμίως πάνω από 30.000 μη συνταγογραφούμενα προϊόντα, τα οποία μπορεί να πάρει κανείς και από το διαδίκτυο. Και εκεί είναι το μεγάλο πρόβλημα. Ποιες είναι οι αλληλεπιδράσεις? Μπορεί να έχουμε αύξηση της δράσης του συμβατικού φαρμάκου, οπότε να έχουμε μία τοξικότητα ή να έχουμε ανεπιθύμητες ενέργειες που δεν τις φανταστήκαμε ότι θα έπρεπε να τις έχουμε, ή ελάττωση του θεραπευτικού αποτελέσματος, να έχουμε μια υποθεραπεία ή να έχουμε μια τροποποίηση. Ειδικά αν μεταβολίζονται μέσω των ίδιων υπατικών ενζύμων, μπορεί να τροποποιηθεί η δράση του συμβατικού φαρμάκου, οπότε να έχουμε και μη αναμενόμενες επιπλοκές. Οι αλληλεπιδράσεις μπορεί να είναι φαρμακοκινητικές ή φαρμακοδυναμικές. Και ο χρόνος που εμφανίζονται συνήθως οι φαρμακοδυναμικές είναι οι πιο άμεσες. Οι άλλες έρχονται λίγο καθυστερημένα και αφορούν τις φαρμακοκινητικές παραμέτρους του φαρμάκου, δηλαδή την απορρόφηση, την κατανομή και το μεταβολισμό. Τι θα σκεφτούμε για την απορρόφηση? Φάρμακα, φυτικά ή και συμπληρώματα τα οποία έχουν ευλένει και χρησιμοποιούνται συνήθως σε διαταραχές του πεπτικού συστήματος, σίγουρα μεταβάλλουμε την απορρόφηση των συμβατικών φαρμάκων, πάσης φύσεως συμβατικών φαρμάκων. Και μπορούν να επιταχύνουν τη διέλευση του φαρμάκου, αν έχουν υπακτικές ιδιότητες, άρα να αυξήσουν την απορρόφηση και επομένως να ενισχύσουν τη δράση, ή μπορούν να μεταβάλουν το pH του στομάχου και πάλι να επηρεάσουν την απορρόφηση ή και να παρεμποδίσουν την απορρόφηση των ιχνοστοιχείων. Τώρα, τι χρησιμοποιούμε? Φυτικά φάρμακα που έχουν ευλένει παραδοσιακά, τα ξέρετε γιατί τα πουλάτε, είναι η σπαγκούλα, είναι το ψήλιουμ, είναι ο λιναρόσπορος, όλα αυτά έχουν ευλένει. Και είναι για προβλήματα του πεπτικού συστήματος. Στα συμπληρώματα τώρα, συνήθως δίνουν τέτοια συμπληρώματα, γιατί αυτά διωγγώνονται μέσα, οι μανάνες που έχουν γαλακτομανάνες και δημιουργείται μια γέλια, οπότε δίνεται ένα αίσθημα κορεσμού, με αποτέλεσμα να μειώνεται το αίσθημα της πείνας και το δίνουν συνήθως για αδυνάτισμα. Ένα τέτοιο είναι το κόντζακ, το οποίο χρησιμοποιείται στην Ιαπωνία ειδικά, σαν σκόνη που δεν λιώνει εύκολα στο στόμα, το βλέπουμε εδώ πώς είναι, το φυτό είναι αυτό, η ρίζα, ή χρησιμοποιείται ο καραγινικός λιχίνας, ένα ροδοφύκος, σε συμπληρώματα διατροφής και μέσω του διαδικτύου πάλι για δυνάτισμα. Εδώ βέβαια αν κάποιος παίρνει φάρμακο ή αν έχει πρόβλημα, είναι ινσουλινοεξαρτώμενος, είναι ακόμα μεγαλύτερο διότι σίγουρα θα αλλάξουν τα επίπεδα της γλυκώσης στο αίμα. Επομένως θα πρέπει να λαμβάνετε πολύ σοβαρά υπόψη. Όσον αφορά τα φυτικά φάρμακα, αυτά αναφέρονται οι αλληλεπιδράσεις. Καθυστερεί, μειώνει την απορρόφηση των κουμαρινών, των καρδιοτονωτικών γλυκοσιδών, του digoxin. Παίρνουν συχνά άτομα μεγάλης ηλικίας. Οπότε πρέπει κανείς να τα παίρνει τουλάχιστον μισή ώρα νωρίτερα ή και περισσότερο. Να ρυθμίζεται η δόση των αντιδιαβητικών. Και βέβαια αναφέρονται και αντενδείξεις. Δεν θα μείνω σε αντενδείξεις. Αυτά το ζητούμενο είναι η αλληλεπιδράση αυτή τη στιγμή, όχι οι αντενδείξεις που μπορεί να έχει ένα φυτικό φάρμακο.
Τώρα, άλλα που χρησιμοποιούνται για το πεπτικό σύστημα και επηρεάζουν την απορρόφηση των συμβατικών φαρμάκων είναι φάρμακα με ανθρακινώνες. Το πιο γνωστό βέβαια είναι τα φύλλα και η καρπή Αλεξανδρίας. Όλα όσα αναφέρονται έχουν μονογραφία και υπάγονται μάλιστα στα φυτικά φάρμακα καλώς καθιερωμένης χρήσης, γιατί υπάρχουν κλινικές μελέτες. Όλα έχουν ανθρακινώνες, μέχρι 30 μιλιγκράμμ είναι το maximum. Και βέβαια η μονογραφία τους λένε μέχρι 2 εβδομάδες, γιατί μετά μπορεί και τα κόπρανα να εμφανιστούν σκουρόχρωμα και να υπάρχει και υπόνοια για γαστρορραγία. Τώρα, οι αλληλεπιδράσεις ποιες είναι? Μπορούν να κάνουν υποκαλλιεμία. Άρα και άλλα σκευάσματα που κάνουν υποκαλλιεμία μπορεί τελικά να επιφέρουν διαταραχή ηλεκτρολιτών. Επίσης, δεν μπορούν να συγχορηγηθούν με την κόξινη ή με άλλα καρδιοτονωτικά φάρμακα ή αντιαριθμικά. Έχω βάλει τη γλυκύριζα, που πάλι είναι ένα φυτικό φάρμακο με πράσινο, και αυτό κάνει υποκαλλιεμία. Δηλαδή, σκεφτείτε κάποιος για βήχα να παίρνει τη γλυκύριζα και να παίρνει και για κάποια δυσκυλιότητα τα φύλλα σένης. Πόσο γρήγορα θα εμφανίσει μια διαταραχή ηλεκτρολιτών και πόσο γρήγορα θα επηρεάσει και οποιοδήποτε άλλο φάρμακο μπορεί να παίρνει. Υπάρχουν επίσης σκευάσματα φυτικά που τα βλέπουμε και σε συμπληρώματα, τα οποία επηρεάζουν την κατανομή των συμβατικών φαρμάκων, κυρίως αυτά που έχουν σαλικυλικά. Τα εγκεκριμένα από τον αίμα είναι η φιλιπέντουλα και η ιτιά. Και σκευάσματα, εδώ είναι το μεγάλο πρόβλημα, που επηρεάζουν το μεταβολισμό, διότι μεταβολίζονται μέσω υπατικών ενζύμων που μεταβολίζονται μια σειρά από συμβατικά φάρμακα, που θα δούμε παρακάτω μπορεί να είναι αντιρετροϊκά, μπορεί να είναι αντικαρκινικά, μέχρι φάρμακα για αλλοπαικία. Και έχω τονίσει το υπερικό, και να μην σκεφτόμαστε τη γλυκύριζα. Ας μιλήσω λίγο για τη γλυκύριζα. Η γλυκύριζα μειώνει τη δράση από τους καρδιοτονωτικούς γλυκοσίδες, της θεοφιλίνης, των αναστολάων πρωτεάσης, της κυκλοσπορίνης. Δεν μπορεί να χορηγηθεί με κορτικοστεροειδή, γιατί αυξάνει τα επίπεδά του στο αίμα, και όλες τις ανεπιθύμητες ενέργειες που έχουν τα κορτικοστεροειδή θα τις δούμε να εμφανίζονται μια ώρα αρχίτερα. Και βέβαια θα μιλήσω για το υπερικό. Το υπερικό το ξέρουμε εδώ στην Ελλάδα σαν το βαλσαμέλο. Και όσον αφορά την εξωτερική χρήση σαν βαλσαμέλο, δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Άντε οι άνθρωποι οι οποίοι είναι πολύ ανοιχτόχρωμοι και το βάλουν στον ήλιο τέτοια εποχή με μεγάλη ηλιοφάνεια στην Ελλάδα, να εμφανίσουν κάποια φωτοαλλεργία. Ως εκεί. Τελεία. Δεν έχει αλληλεπιδράσεις με άλλα φάρμακα ή ανεπιθύμητες ενέργειες. Όταν όμως κανείς το υπερικό το παίρνει εσωτερικά και το παίρνει για ήπιες διαταραχές, είτε σαν καλώς καθιερωμένης χρήσης φάρμακο με κλινικές μελέτες, είτε σαν παραδοσιακό φάρμακο ή σε συμπληρώματα, χθες περνώντας, κάποιος μου είπε ότι το βάζει σε συμπλήρωμα λίγο πιο κάτω από τη θεραπευτική δόση. Είναι πάρα πολύ απλό κάποιος, αν έχει κάποια διαταραχή στον ύπνο ή αν αισθάνεται ότι έχει κάποια ελαφρά κατάθλιψη, να κάνει υπερδοσολογία στο συμπλήρωμα. Γιατί δεν υπάρχει μέσα οδηγία ποια είναι η δοσολογία στο συμπλήρωμα. Επομένως, εκεί έχουμε ένα πρόβλημα. Το υπερικό αλληλεπιδρά με μια σειρά φαρμάκων που ούτε τα φαντάζεται κανείς. Γιατί μεταβολίζεται από συγκεκριμένα υπατικά ένζημα που μεταβολίζονται καταρχήν οι αναστολής πρωτεασών. Εδώ έχουμε φάρμακα για αντιρετροϊκή αγωγή, οποιασδήποτε κατηγορίας, μέσω οποιοδήποτε πρωτεάσης. Έχουμε μετά αντικαρκινικά, ειρηνοτεκάν. Έχουμε την βαρφαρίνη, τις κυκλοσπορίνες, το τακρολίμους, την φεξοφεναδίνη, την φιναστερίνη. Βλέπουμε ότι πάμε σε εντελώς διαφορετικά φάρμακα, ακόμα και για αλλοπαικία. Αντικαταθλιπτικά, είναι πολύ συχνό κάποιος να παίρνει ένα αντικαταθλιπτικό, να πάρει και υπερικό για ενίσχυση, αλλά αυτό δεν γίνεται. Βενζοδιαζεπίνες, μεθαδόνη, συμβαστατίνη, διγκόξιν και αντισυλληπτικά υπάρχουν ανεπιθύμητες ενέργειες. Και το μεγαλύτερο πρόβλημα, βέβαια, αυτό δεν είναι στις αλληλεπιδράσεις. Το υπερικό μπορεί κανείς, έτσι όπως είναι καταθλιπτικός, να ανεβεί ένα επίπεδο και έχουν παρατηρηθεί και αυτοκτονίες. Υπάρχουν και these reports, γιατί βρίσκει ο καταθλιπτικός το θάρρος να αυτοκτονήσει. Αυτό βέβαια δεν αφορά τις αλληλεπιδράσεις, όμως είναι ένα θέμα το να κυκλοφορούν συμπληρώματα διατροφής με λίγο πιο κάτω από τη θεραπευτική δόση, το οποίο σε υπερδοσολογία να μπορεί να φτάσει κάποιον σε μια αυτοκτονική τάση. Μετά πάμε σε κάποια άλλα σκευάσματα. Στο σκόρδο μιλάμε για φυτικό φάρμακο, δεν μιλάμε το σκόρδο που βάζουμε στο φαγητό, με αναστολής πρωτεασών. Το σύλλιμπο που δίνεται σαν υπατοπροστατευτικό με αντιρετροϊκά φάρμακα. Και η φαρμακοδυναμική δράση τώρα από τα φυτικά σκευάσματα. Έχουμε τα φυτά με τις κουμαρίνες, δεν πάνε με άλλα αντιπικτικά. Δεν μπορεί να συγχορηγηθεί το γκίνκο ή το σκόρδο. Η βαλεριάνα, που επίσης δίνεται σαν αγχολητικό, δεν πάει βενζοδιαζεπίνες.
Τα σκευάσματα με ξανθίνες που συχνά τα παίρνει κανείς στα συμπληρώματα, ιδιαίτερα το γκουαράνα είναι πολύ της μόδας, όλα έχουν την ίδια κατηγορία. 1,3,5 τριμέθυλο ξανθίνες είναι τα δραστικά συστατικά. Δεν πάνε όμως με συμπαθομιμητικά φάρμακα, ενισχύουν τα ψυχοαναληπτικά φάρμακα, δεν μπορούν να χορηγηθούν με εφεδρίνη, με αναστολή ΣΜΑΟ, με βενζοδιαζεπίνες, προπανολόλη, αντιβιωτικά κοινολώνης, μια μεγάλη σειρά από φάρμακα. Και εδώ υπάρχει ένα πίνακες, δεν το βάζω γιατί μπορούμε να συζητήσουμε, ο χρόνος είναι περιορισμένος, αλλά υπάρχουν κατάλογοι και ιστοσελίδες που μπορεί κανείς να ψάξει και να βρει τις αλληλεπιδράσεις των διαφόρων φυτικών ή εκχυλισμάτων, θα το πω, προϊόντων που μπαίνουν είτε σαν φάρμακα στην αγορά, είτε σαν συμπληρώματα, και στα συμπληρώματα είναι το πιο μεγάλο πρόβλημα. Τι αλληλεπίδραση έχει, ποια είναι η βαρύτητα και τι πρέπει να κάνει σαν φαρμακοποιός, τι πρέπει να πει. Σε πολλές περιπτώσεις είναι η διακοπή. Και έχω βάλει με μπλε τις γλυκοζαμίνες και τις χονδροϊτίνες. Είναι πολύ της μόδας τελευταία να μπαίνουν στα συμπληρώματα. Δεν είναι κάτι τόσο απλό. Δεν πάει, ας πούμε, με αντιπικτικά φάρμακα. Έχω βάλει τη βαρφαρίνη, αλλά και σε μια χρήση αρκετά μεγάλη της ασπιρίνης και εκεί έχουμε πρόβλημα. Κάποια στιγμή, άμα κάποιος δεν πάρει μία ασπιρίνη, αλλά αρχίσει και παίρνει, τον τεπών και ασπιρίνη υπάρχει κατάχρηση έτσι κι αλλιώς. Δυστυχώς. Το γκίνκο επίσης, το ginseng. Το ginseng έχει αποκτήσει μονογραφία πλέον σαν προσαρμογόνο φυτό. Το σκόρδο, η γλυκύριζα. Το υπερικό, βλέπετε, το είπα πριν, δεν χρειάζεται. Και το κυριότερο από όλα είναι ότι τα φυτά δυστυχώς δεν διακινούνται από τα φαρμακεία, διακινούνται οπουδήποτε. Δεν είναι δικό μας θέμα των φαρμακοποιών. Είναι θέμα της πολιτείας, νομίζω. Δεν σημαίνει ότι κάποιος που πουλάει ένα φυτό που μπορεί να είναι και αμφιβόλου ποιότητος, όπως το συντηρεί, ειδικά στην Ευρυπίδου, ήδη έχουν αναπτυχθεί μύκητες από την υγρασία, από ντίκια, από τσίγαρα, οτιδήποτε, που δεν θα τα δει κανείς σε ένα φαρμακείο αυτά. Αλλά δυστυχώς δεν μπορούμε σαν φαρμακοποιοί να κάνουμε κάτι πέρα από το να κάνουμε μια γενικότερη ενημέρωση. Αλλά κατασταλτικός μηχανισμός πρέπει να είναι μέσω του κράτους. Φυσικό προϊόν δεν σημαίνει ασφαλές. Η ασφάλεια τεκμηριώνεται από την επιστημονική έρευνα. Για να υπάρχει αποτελεσματικότητα πρέπει να έχουμε και ασφάλεια και σωστή χρήση. Ποιος κάνει σωστή χρήση? Ο επαγγελματίας υγείας, εφόσον έχει καλή και αξιόπιστη πληροφόρηση και εφόσον έχει μια σταθερή εκπαίδευση, γιατί συνεχώς βγαίνουν στο εμπόριο και συμβατικά φάρμακα πολλά, με διαφορετικούς μηχανισμούς δράσης από φαρμακολογικής πλευράς και διαρκώς βγαίνουν και διάφορα συμπληρώματα και παίρνουν μονογραφίες κάποια φυτικά σκευάσματα. Ποιος μπορεί να έχει αυτή τη γνώση? Μόνο ο φαρμακοποιός. Δεν το λέω αυτό με έπαρση, δεν το λέω επειδή απευθύνομαι σε φαρμακοποιούς, δεν έχω κανένα πρόβλημα να το πω μπροστά στους γιατρούς. Οι γιατροί από το curriculum των σπουδών τους δεν έχουν κάποια εκπαίδευση πάνω στα φυτικά φάρμακα. Δεν είναι η εκπαίδευση το να ξέρει κανείς τη χημεία, ούτε πρόκειται να τη θυμηθεί όταν εξασκεί το επάγγελμα, απλά να έχει μία προσέγγιση. Βασικά αυτό που μαθαίνει κανείς σαν φοιτητής είναι να προσεγγίζει θέματα και πώς όταν του προκύψει στην πράξη να δει τι θα υλοποιήσει και τι όχι, πού θα ανατρέξει. Ποιος είναι ο ειδικός, πού θα ζητήσει πληροφορίες και ποιος θα του πει μια αξιόπιστη πηγή πληροφοριών. Αξιόπιστα βιβλία, αξιόπιστες ιστοσελίδες. Δεν είναι το διαδίκτυο αξιόπιστο. Το ίδιο πρόβλημα δεν το έχει μόνο η Ελλάδα, το έχει και η Ιταλία, με πολλά case reports, ειδικά με το χορταράκι της Παναγιάς, που πεθαίνουν άνθρωποι από υπατοτοξικότητα. Πολύ μεγαλύτερο πρόβλημα η Ιταλία και η Ισπανία. Ο Νότος που έχει φυτά έχει αυτά τα προβλήματα. Οι κεντρικές και οι βόρειες χώρες τα έχουν τα προβλήματα μέσω των συμπληρωμάτων. Εδώ έχουμε ένα επιπλέον πρόβλημα. Άρα ο φαρμακοποιός είναι ο μόνος. Το φάρμακο είναι μια χημική οντότητα που απευθύνεται όμως σε ένα ζωντανό οργανισμό. Δεν είναι ένα τυχαίο προϊόν. Είναι ένα προϊόν που σχετίζεται με την υγεία του καθενός και με τη δημόσια υγεία. Άρα, ο μόνος που έχει πραγματικά τη γνώση, δυστυχώς οι 7 σχολές ιατρικές δεν διδάσκονται τα φυτικά φάρμακα. Λίγο το διδάσκεται η φαρμακολογία της Αθήνας, στο κύριο μάθημα από την κυρία Χίνου και σε μάθημα επιλογής από μένα. Μέχρι εκεί όμως. Οι υπόλοιποι δεν τα ξέρουν. Άρα ο μόνος ο οποίος τα διδάσκεται εκτενώς και καλά είναι ο φαρμακοποιός. Και ο φαρμακοποιός, επομένως, εξάλλου είναι αυτός ο οποίος ξέρει τι άλλο παίρνει ο πελάτης του. Άρα καταλαβαίνει τι θα του πει. Μπορεί να ξέρει να ψάξει ο ίδιος, αφού δεν μπορεί ο καταναλωτής να το κάνει, μέχρι πόσο.
Γενικά τα φυτικά δεν έχουν μεγάλο. Λέμε τον όρο αυτοθεραπεία για μένα είναι λάθος, δεν είναι αυτοθεραπεία. Είναι μια θεραπεία με φυτικά φάρμακα. Δεν υπάρχει φυτικό που να ξεπερνάει τον 1-1,5 μήνα. Πολλά έχουν και λιγότερο, 10 μέρες, μια εβδομάδα. Αν κοιτάξει κανείς τον Ευρωπαϊκό Οργανισμό θα τα βρει αυτά. Άρα ο φαρμακοποιός είναι αυτός ο οποίος μπορεί να συγκεράσει αυτές τις γνώσεις, μπορεί να ξέρει τι παίρνει ο πελάτης του και μπορεί να τον προφυλάξει πραγματικά. Πληροφορίες από διάφορες ιστοσελίδες και του Ευρωπαϊκού Οργανισμού, αλλά και από τον ΕΦΣΑ μπορεί κανείς να πάρει πολλές πληροφορίες. Είναι κάτι δυναμικό. Οι μονογραφίες ανανεώνονται ανά 5 ετία και ο ΕΦΣΑ συνέχεια κάνει μια προσπάθεια αυτά τα health claims να τα περιορίσει και να βγάλει πίνακες. Και επομένως να φύγουμε από την εποχή της terra incognita και να πάμε πια σε μια πιο επιστημονική εποχή. Και βέβαια αυτός είναι ένας από τους ρόλους τους οποίους έχουμε. Να προσφέρουμε προϊόντα με ασφάλεια και αποτελεσματικότητα στους πελάτες μας. Σας ευχαριστώ.